Παιδιά, είμαι πάλι εγώ, MagiXDJ, και σήμερα κάνω άλλο ένα μουσικό βίντεο. Έχω καιρό να κάνω βίντεο, γιατί φτιάχνω ένα τραγούδι ειδικά για σας και για τους διάσημους. Αλλά έχω καιρό να παίξω και gaming, που θα παίξω σε λίγες μερούλες, δηλαδή αύριο. Τώρα ας αρχίσουμε με το Music Maker Jam. Είναι μια εφαρμογή ωραία και ελπίζω να θυμάστε στο προηγούμενο μου μουσικό βίντεο εκείνα τα τραγούδια που δεν είχαν δημιουργηθεί, αλλά τα είχα φτιάξει εγώ. Ορίστε, να τα. Και τώρα να σας δείξω πώς γίνεται το Music Maker Jam. Πρέπει να διαλέξεις δύο επιλογές, δηλαδή Digital Pop που διάλεξα εγώ και Radio Rock. Μπορείς να βάλεις και κάποιον να τραγουδάει. Yes you are, yes you are, yes you are the only one, 'cause there's something special about you. I can feel all the feelings strong, 'cause you. Αυτό θα βάλω. Αυτό. Drums. Αυτό. Θα βάλω τώρα μπάσο. Θα βάλω γιόντες. Θα βάλω κιθάρα. Βιολί. Αυτό. Πιάνο. Και τελευταίο καιρό κιθάρα. Έβαλα. Τώρα ας τα ακούσουμε. Something special about you. I can feel all the feelings strong. Something special about you. I can feel all the feelings strong. There's something special about you. I can feel all the feelings strong, 'cause you. Δεν έκανα πολύ καλό τραγούδι,
Ορίστε, μπορούμε να φτιάξουμε όπως θέλουμε το τραγούδι, δηλαδή match και άλλα. Επειδή πιο πολύ έβαλα στο Radio Rock, θα βάλω Radio Rock. Και θα το ονομάσω, έχω κάνει πολλά τραγούδια, γι' αυτό λέει United Song 7. Όχι, πώς θα το ονομάσω ρε? Πώς να το ονομάσω? You are chorus. Έτσι όπως έλεγε το τραγούδι. Θα σβήνει. You are chorus. Τέλος. Και θα το βάλω. More. Εντάξει. Θα το βάλω. Να το ακούσουμε λίγο. Θα το βάλω εδώ. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας, ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε!